Ξέρεις γιατί άλλο χαίρομαι εγώ? Έχουμε τόσο σπουδαίους καλλιτέχνες στη Φλόρινα. Χαίρομαι γιατί ανακαλύπτω έναν χώρο που δεν γνωρίζω. Έχουμε τεχνογνωσία. Πολλοί άνθρωποι σταματούν στο ότι δεν ξέρουν πώς να το κάνουν ή διστάζουν για δικούς τους προσωπικούς λόγους. Νομίζω ότι μπορούν πάρα πολλοί άνθρωποι να εκδώσουν βιβλία. Ναι, νομίζω ότι αρκεί να προσπαθήσουν και να αγαπάνε αυτό που κάνουν και να είναι και λίγο αληθινό, γιατί ένα βιβλίο, παραμύθι, νουβέλα, οτιδήποτε είναι, χρειάζεται λίγο εμπειρία ζωής και αγάπη και όπως λέω και εγώ, πρέπει λίγο να βάλεις μια πινελιά από σένα μέσα σε όλα για να υπάρχεις και εσύ και ο άλλος και να ταυτιστούν πολλοί άνθρωποι με αυτό που κάνουμε και πολλές ψυχές και ίσως δώσουμε ελπίδα στους ανθρώπους που είναι στο σπίτι, που δεν μπορούν να βγουν, που θέλουν κάτι να πιαστούν. Εμείς τουλάχιστον ξέρεις γιατί το κάνουμε. Εμείς θέλουμε να δείξουμε αυτό που έχουμε μέσα μας. Όλα τα άλλα θα έρθουν, φαντάζομαι. Και εγώ έτσι πιστεύω.